Λοιπόν, νομίζω πως γράφω, μπράβο μου, γράφω. Αρχίζουμε δεύτερη σεζόν αυτού του τρομερού podcast που βάλατε να ακούσετε, τρομερή επιλογή. Επιστρέφουμε με τη δεύτερη σεζόν, πολύ ανανεωμένη, με καινούριο λόγο όπως νομίζω έχετε δει. Δεν έχω να πω πάρα πολλά, από την αλήθεια, για το πώς θα είναι αυτή η σεζόν, γιατί δεν έχω ιδέα πώς θα είναι αυτή η σεζόν, δεν ξέρω τι θα δείτε, τι επεισόδιο θα κάνω ακριβώς. Θα είναι ένα μυστήριο, το οποίο θα δούμε μαζί αυτό το μυστήριο και θα το ανακαλύψουμε. Για αρχή να πω ότι αυτό το podcast είναι με διαφορά το πιο βαριεστημένο podcast που έχετε ακούσει ποτέ, δηλαδή η φωνή δεν θα βοηθήσει σήμερα δυστυχώς, αλλά δεν πειράζει, θα τα καταφέρουμε. Παιδιά, είμαι αυτή τη στιγμή ψιλοκρυωμένος, είμαι με το ένα πόδι στο τραπέζι, στον καναπέ, με κινητό, γιατί εγώ κάνω το podcast σε κινητό, δεν το κάνω καν σε μικρόφωνο, γιατί έχω iPhone και για κάποιο λόγο ακούγονται πολύ καλά τα podcast μου. Και παιδιά, βαριέμαι καν να σηκωθώ να πάω στο γραφείο. Φανταστείτε πόσο βαριέμαι αυτή τη στιγμή να γράψω, αλλά το κάνω γιατί έγραψα πριν 2 ώρες το podcast και το διέγραψα επειδή δεν μ' άρεσε και ήθελα, για να σας ευχαριστήσω και για να ακούσετε καλή ποιότητα, να το ξαναγράψω. Οπότε το ξαναγράφω και αρχίζω λέγοντας κάποια πράγματα για το καλοκαίρι, παιδιά. Γιατί όλα καλά, όλα ωραία, αλλά γαμώ τα πανηγύρια, ρε παιδιά. Δηλαδή, ωραίο το καλοκαίρι, χαλαρώνεις, διακοπούλες, αλλά πρέπει λίγο να πούμε κάποιες αλήθειες εδώ. Είναι 1 ώρα το βράδυ, για εμένα τουλάχιστον, και όπως είναι γνωστό, 1 ώρα το βράδυ οι αλήθειες κάνε, και τώρα θα σκάσει η αλήθεια για τα πανηγύρια. Όχι ότι είναι για τα πανηγύρια, λέω κυριολεκτικά για τα πανηγύρια του 15 Αύγουστου. Αυτά τα ωραία τα καλοκαιρινά είναι τα πιο overrated πράγματα που υπάρχουν. Ναι, είναι, αρέσει δεν αρέσει, παιδιά, το πανηγύρι είναι απλά το στην υγειά μας, ρε παιδιά, απλά στον υπαίθριο χώρο. Αυτό είναι το πανηγύρι, δεν είναι κάτι άλλο. Κανείς δεν περνάει καλά. Περνάνε καλά μόνο όσοι έχουν πιει over 5 ποτήρια κρασί. Δηλαδή, άμα είναι να γίνουμε αλκοολικοί για να περνάμε καλά, πάω εγώ και στο σπίτι μου εδώ πέρα, πίνω 5 κιλά κρασί, 5 λίτρα κρασί και με μια χαρά. Παιδιά, συγγνώμη για όσους είναι φαν, αλλά το πανηγύρι δεν είναι σοβαρό πράγμα για να το έχουμε τόσο overhyped όσο το έχουμε στην Ελλάδα. Πλάκα έχει, αλλά οι περισσότεροι όπου έχω πάει, το 70% δεν περνάει καλά. Προσπαθεί να περάσει καλά γιατί είναι το πανηγύρι, αλλά δεν είναι αυτό το οποίο ονειρεύονται να είναι. Σκληρές αλήθειες, δεν αρέσει όλους, εντάξει, είναι απόλυτα φυσιολογικό, αλλά δεν μπορώ να μείνω ειλικρινής με κάποια πράγματα, γιατί ωραίο είναι το φαΐ, ωραία είναι και λίγο να κάτσεις, αλλά μετά από κάνα 20 λεπτό λες πότε να φύγουμε. Εκτός, ξαναλέω, άμα έχεις πια, άμα είσαι πίτα και όλα τα χορεύεις και σιρτάκι και το ζεμπέκικο της Ευδοκίας και αχαεράκι φύσαμε, πώς λέγει αυτό. Ναι, αυτό ήθελα να πω για αρχή και να κλείσω αυτό το πράγμα με τα πανηγύρια, γιατί δεν μπορώ να μην το αναφέρω. Και σε κάτι άλλο, μιας και έχω αρχίσει το κράξιμο από νωρίς, έβλεπα ταινία πριν κάνω το podcast, γιατί όπως έχετε καταλάβει δεν κάνω πολλά πράγματα αυτή την περίοδο, οπότε για να κάνω 2 σερί podcast και να βλέπω ταινίες και να βαριέμαι να κουνηθώ, κάθομαι. Οπότε επειδή κάθομαι και βλέπω ταινίες, αναλύω και τις κριτικές ταινιών που βλέπω μετά την κάθε ταινία και την κάθε προβολή. Ένα πράγμα συνειδητοποίησα, παιδιά, σήμερα στις 5 το απόγευμα. Η κριτική ταινιών είναι η πιο κομπλεξική και ίσως οι χειρότεροι τύποι ανθρώπων που υπάρχουν στην Ελλάδα. Δεν το έχετε ανακαλύψει πολύ. Εγώ το έχω ανακαλύψει όμως, παιδιά. Δεν υπάρχει ο τρόπος που σχολιάζουν αυτοί οι άνθρωποι τις ταινίες και τα αστέρια που βάζουν. Δηλαδή, δεν θα αναφέρω ονόματα τώρα, γιατί πραγματικά είναι κρίμα να το κάνω. Αλλά δεν υπάρχουν οι κριτικές που βάζουν σε ταινίες του τύπου τώρα η τελευταία έξοδος Ρίτα Hayworth έχει 3 στα 5 αστέρια. Μια από τις καλύτερες ταινίες του Hollywood. Επειδή είναι Hollywood και επειδή δεν είναι, ρε παιδί μου, όσο εναλλακτικοί θέλουν αυτοί, άμα δεν είναι το 70 από το Νότιο Σουδάν ψαγμένη, δεν παίρνει πάνω από 3 αστέρια. Να πας να γαμηθείς, Αμερικάνοι σκηνοθέτη, δεν θα πάρει ποτέ. Και τώρα αυτή η ταινία που σας είπα πριν, της Ρίτα Hayworth, έχει πάνω από 8,5 αστέρια στο IMDb. Που θα μου πει, στο IMDb δεν είναι και
ο top και πιο accurate τρόπος για να βρεις πόσο ποιοτική είναι μια ταινία. Αλλά το να έχει το IMDb μια ταινία πάνω από 8,5, πόσο άσχημα να πάει. Και όμως, παιδιά, για κάποιο λόγο κριτικοί ταινιών δεν τους ενδιαφέρει καν 3 στα 5 αστέρια. Ό,τι ταινία και να έχω δει τόσες καλές ταινίες, 3 στα 5 αστέρια, κάποια και 2 σε υπερβολικές περιπτώσεις, και είναι κάποιοι που δεν μπαίνουν καν στη διαδικασία να σχολιάσουν γιατί. Νιώθουν τόσο γαμιστεροί. Είναι τόσο ανώτεροι μας που δεν τους νοιάζει καν να εξηγήσουν γιατί. Γιατί έτσι. Γιατί το λέω εγώ. Είτε σ' αρέσει είτε όχι, τόσο είναι η ταινία. Μετά από ένα σημείο, παιδιά, δεν βλέπουν καν την ταινία. Να ξέρετε, αυτοί οι άνθρωποι πάνε εκεί, αράζουν, γράφουν την κριτική, δεν έχουν δει την ταινία. Την έχουν δει, ξέρω εγώ, αποσπάσματα YouTube, best scenes, έτσι είναι η φάση. Όπα, πήγα να πεθάνω, παιδιά, το ακούσετε αυτό. Ήταν ένα movie για ανάσα, αλλά ζω. Παιδιά, αλήθεια σας λέω, δεν τις βλέπουν τις ταινίες. Δηλαδή, είναι πολλές φορές κριτικοί που δεν μπαίνουν στη διαδικασία να σχολιάσουν την ταινία αναλυτικά. Απλά κράζουν, δηλαδή νιώθω πως ό,τι δεινό υπάρχει στη ζωή τους, ό,τι δεν έχει πάει καλά, το βγάζουν μέσα από την κριτική. Είναι αυτό. Δεν θα αλλάξει. Όλα τα ψυχολογικά τους βγαίνουν απλά στην κριτική των ταινιών γιατί έτσι γουστάρουν. Όλα τα νεύρα από τη δουλειά, από τη σχέση, άμα δεν πάει καλά ο γάμος, πάμε στο δουλειά, στην κριτική το πρωί, ό,τι ταινία βρίσκουν τη γαμάμε. Έτσι είναι. Δεν θα αλλάξει αυτό, δεν πειράζει, όλα καλά. Αυτό για τους κριτικούς ταινιών, καλά να είναι οι άνθρωποι, απλά δεν είναι, ρε παιδί μου, και δεν είναι και πιο συμπαθητική κοινωνική ομάδα για εμένα, αλλά δεν πειράζει, ο καθένας έχει τις προτιμήσεις του, είτε είναι καλές είτε είναι κακές, θα πω εγώ. Και τώρα κάτι άλλο, παιδιά, που παρατήρησα πριν, πότε ήταν, Τρίτη ήταν, ήμουνα στον ΟΑΣΤ, όποιοι δεν ξέρουν, Οργανισμός Αστικών Συγκοινωνιών Θεσσαλονίκης, και παρατήρησα κάτι συγκλονιστικό, παιδιά. Ήμουνα εκεί πέρα και κάποια στιγμή βλέπω, έχει μια πινακίδα που λέει μέσα στο λεωφορείο για το όριο των επιβατών και έχει 70, ξέρω εγώ, όρθιοι, 30 που κάθονται, και έχει και, παιδιά, όριο αναπήρων, μαντέψτε. Ένας. Δεν μπορείς, άμα πας σε ΟΑΣΤ, να έχεις μέσα 2 αναπηρικά αμαξίδια ή 3. Νομίζω 3 δεν μπορείς. Ακόμη και 3. Σκεφτείτε, παιδιά, να μπει σε μια διαδικασία και να τύχει ένας οδηγός να έχει μια στάση στην οποία είναι 2 αναπηρικά αμαξίδια. Τι θα πει? Πραγματικά θα μπει σε μια διαδικασία ο οδηγός και θα πει όπα, παιδιά, 1000 συγγνώμη, δεν ξέρω που θέλετε να πάτε και πόσο ανάγκη είναι, αλλά η πινακίδα λέει ξεκάθαρα μέχρι ένας ανάπηρος. Αμαξίδιο δεύτερο δεν μπαίνει εδώ πέρα. Και θα σε αφήσουμε στον δρόμο εσένα, μαλάκα, να περιμένεις. Κι ας βρέχει, κι ας έχει και ζέστη, τα όρια είναι όρια. Παιδιά, να ξέρετε, τα λεωφορεία, και όσοι είστε με αναπηρικό αμαξίδιο, να ξέρετε, μη τυχόν έχετε φίλο ανάπηρο, δεν θα πάει καθόλου καλά αυτό. Δεν γίνεται 2 ανάπηροι μαζί, δεν το επιτρέπει ο ΟΑΣΤ. Ο ΟΑΣΤ έχει αυστηρούς κανόνες, μέχρι ένας ανάπηρος θα ανεβαίνει. Άμα είναι 2 ανάπηροι, να πάτε να γαμηθείτε, να βρείτε φίλους που δεν είναι ανάπηρος. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Έτσι είναι. Έτσι είναι ο ΟΑΣΤ. Είναι σκληρή η ζωή και ο ΟΑΣΤ είναι μια. Πώς το λέμε, μωρέ. Τέλος πάντων, δεν μου έρχεται, αλλά δείχνει τη ζωή, τέλος πάντων, ο ΟΑΣΤ. Και να το σεβαστούμε αυτό λίγο. Όλοι, και να μην κράζουμε και να μην κοροϊδεύουμε αυτόν τον τρομερό οργανισμό, γιατί ξέρει τι κάνει και για κάποιο λόγο τα κάνει όλα αυτά. Για όσους θα χεϊτάρετε μετά από αυτό και θα πείτε ότι δεν σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα και κάνει διαχωρισμούς, αυτά τα πράγματα είναι τραγικά, τραγελαφικά, θα έλεγα, και θα ήθελα να υπάρχει λίγο σεβασμός. Και πέρα από αυτό, μιας και κράζουμε, να τελειώσω το κράξιμο, δεν θα συνεχίσω, είναι το τελευταίο. Θέλω, άμα κάποιος ακούει, δεν ξέρω άμα υπάρχει μια πιθανό, 1 στο εκατομμύριο, κάποιος που δουλεύει στο ρεύμα και παίρνει τηλέφωνο. Άμα είναι κάποιος άνθρωπος εδώ που είναι ο τυπάς που παίρνει τηλέφωνα 10 ώρα το πρωί για ρεύμα, για προσφορές και αυτά, θα ήθελα πολύ ευγενικά να του πω πόσο μαλάκας είναι. Δεν το είπα πολύ ευγενικά, είναι η αλήθεια, αλλά πραγματικά, ρε φίλε μου, άκουσε με λίγο, καταλαβαίνω ότι θες να βγάλεις. Βασικά, ξέρεις κάτι, δεν φταίει καν αυτός ο άνθρωπος, φταίει η μεγαλοεταιρεία. Οπότε, άμα κάποιος που διευθύνει την εταιρεία, άμα μ' ακούει, θα το πάω πιο δύσκολο ακόμη γι' αυτό, αλλά άμα μ' ακούει, πιστεύεις πραγματικά ότι 10 η ώρα το πρωί είναι 1 ώρα που θα μπω στη διαδικασία να αλλάξω το ρεύμα μου και τον πάροχό μου? Πιστεύεις ότι 10 ώρα το πρωί
με 4 ώρες ύπνο, με τη τσίμπλα στο μάτι, θα με πείσεις μέσω τηλεφώνου που δεν το ήξερα καν, που με ξύπνησε, να αλλάξω εταιρεία. Τα νέα είναι πάρα πολύ άσχημα για εσένα. Γιατί νομίζω πως αυτό το τηλεφώνημα κάνει ακριβώς το αντίθετο. Και εγώ δεν θα πάρω το κολορεύμα σου ποτέ. Ποτέ ρε μαλάκα δεν θα το πάρω αυτό το ρεύμα. Ποτέ. Δηλαδή, άμα μπω σε μια διαδικασία, μείνεις η μόνη εταιρεία με ρεύμα, θα προτιμήσω να έχω κεράκια. Θα πάρω κεράκια ρε μαλάκα. Αλήθεια σου, θα έχω κεράκια παντού μέσα στο σπίτι, λες και κάνω αίρεση και δεν θα πάρω ποτέ ρεύμα. Δεν θα έχω λάπτοπ, θα το ζήσω εγώ πολύ 18ο αιώνα φάση. Δεν θα έχω τίποτα, δεν με ενδιαφέρει. Δηλαδή, δεν έχετε το Θεό σας. Έχουμε φτάσει στο 2024. Social media, τόσα πράγματα. Και ο τρόπος για να πουλήσει ακόμη ρεύμα είναι τα τηλέφωνα. Δηλαδή, ζούμε σε ποιο έτος? Να μάθω λίγο εγώ το έτος που ζούμε. Δεν γίνεται ρε μαλάκα να είμαστε το 1990 ακόμη με τα τηλέφωνα και πουλάμε μέσω τηλέφωνα ρεύμα. Και ακόμη και αυτό που το κάνεις, δεν μπορείς να αντιληφθείς ότι άμα εγώ ήθελα να πάω να πάρω ρεύμα, να αλλάξω πάροχο, που είναι κάτι που γενικά έχει συμβόλαια, έχει πράγματα να αλλάξει ρεύμα, δεν είναι απλά το αλλάζω. Είναι μια διαδικασία που πρέπει να κάνεις, να φύγεις από τον ένα πάροχο, να πας στον άλλον. Για να κάνω όλο αυτό το πράγμα δεν είναι πατατάκια, πάω στο περίπτερο και αλλάζω τη μάρκα και παίρνω άλλη μάρκα. Είναι ρεύμα. Για να πάρω εγώ αυτό το ρεύμα και να το αλλάξω, πρέπει να μπω σε μια διαδικασία την οποία, άμα είναι να την κάνω, θα την κάνω πολύ συνειδητά, πηγαίνοντας ένα πρωινό σε μια εταιρεία από κοντά για να το συζητήσω και να το αλλάξω. Δεν θα το κάνω μέσα σε 5 λεπτά που θα μου αλλάξει εσύ τη γνώμη ένα άκυρο πρωινό. Οπότε βάλτε αυτό το podcast να πάρω και προβολές, να τα ακούσουν εκεί 5-6 εταιρείες ρεύματος και να σταματήσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, άμα θέλετε να πουλήσετε ρεύμα, μπορείτε κάλλιστα να στείλετε μήνυμα σε μένα, το email διακόπτης_gmail.com, στείλτε σε μένα για χορηγία, πάρω και εγώ κανένα φράγκο να σας κάνω και εσάς καμιά πώληση ωραία και μέσω του podcast να πάρουν καμιά πώληση. Με τα τηλέφωνα δεν γίνεται ρε boomers, δεν γίνεται, έχουμε φύγει από αυτό, ξεχάστε το. Τέλος αυτό με τα τηλέφωνα, κανείς δεν μπαίνει από εκεί. Έκλεισε το θέμα και θα ήθελα να προσθέσω επίσης ένα φαινόμενο ρατσισμού το οποίο είδα το καλοκαίρι, που παιδιά δεν είχα ιδέα, πραγματικά δεν είχα ιδέα όμως, ότι υπάρχει τέτοιος ρατσισμός με τα γυαλιά. Εγώ γενικά δεν φοράω γυαλιά, είμαι τυφλός, έχω 6,5 μυοπία, αλλά φοράω φακούς από τα 14 μου νομίζω. Οπότε δεν είχα ποτέ αυτό το πράγμα με το να βγαίνω έξω και να έχω γυαλιά. Αλλά παιδιά, πιστέψτε με, βάζοντας γυαλιά τώρα επειδή έχω ένα θέμα με το μάτι μου, συνειδητοποίησα ότι η κοινωνία αδιαφορεί πλήρως για τους ανθρώπους με τα γυαλιά. Έχουμε φτάσει η τεχνολογία σε τέτοια ύψη, αλλά δεν έχουμε βρει λύσεις για τους ανθρώπους που έχουν γυαλιά για πολύ απλά πράγματα. Πρώτον, θέλεις να πας για μπάσκετ, θέλεις να πας για μπάλα, θέλεις να αθληθείς γενικότερα. Δεν έχουμε βρει καμία λύση γι' αυτό. Τώρα δεν μιλάω για τους φακούς, μιλάω για να θες κάτι σαν γυαλιά. Η εναλλακτική για τα γυαλιά, παιδιά, ξέρετε ποια είναι άμα είσαι αθλητής? Είναι να βάλεις κάτι μαλακίες σαν αυτά που έχουν οι πιλότοι οριακά, να είσαι σαν τέρας, σαν τυφλοπόντικας. Αυτή είναι η λύση άμα φοράς γυαλιά και θες να αθληθείς και δεν θες να βάλεις φακούς για κάποιο λόγο. Η λύση είναι να βάζεις κάτι απέσια γυαλιά που φαίνεσαι σαν Quasimodos. Πρώτο πράγμα. Δεύτερο πράγμα, παραλία. Θέλεις να πας παραλία? Θέλεις να κάνεις μπάνιο και να κάνεις βουτιές χωρίς να σε νοιάζει κάτι? Δεν υπάρχει κάποια λύση. Λυπούμαστε. Άμα είσαι τυφλός, θα κρατάς τα γυαλιά σαν το μαλάκα μες στη θάλασσα, θα προσέχεις μη βραχούν γιατί μετά δεν θα βλέπεις την τύφλα σου. Οπότε, πολύ ωραίες λύσεις και για τα γυαλιά, μυοπία στη θάλασσα, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα γι' αυτό, φαίνεσαι σαν μαλάκας και θα το δεχτείς. Μη πω τώρα και για άλλα πράγματα, π.χ. άμα πας στα 3D, τα σινεμά, παλιά υπήρχαν, τώρα δεν ξέρω καν υπάρχουν, πώς τα βάζεις τα γυαλιά? Για πείτε μου εμένα πώς βάζεις τα γυαλιά 3D πάνω από τα γυαλιά, πόσο εύκολο είναι αυτό? Γυαλιά ηλίου επίσης. Πες ότι εσύ δεν θες γυαλιά ηλίου με μυοπία, θες να βάζεις γυαλιά ηλίου ενώ έχεις γυαλιά. Ούτε αυτό μπορείς να το κάνεις. Οπότε θέλω πραγματικά κάποιος να μ' ακούσει, να μας ακούσει εμάς τα άτομα που έχουμε γυαλιά και να βρεθούν νέοι τρόποι που σε όλα αυτά που είπα έχουν λογική. Άντε, να πω ότι αυτό με τα γυαλιά ηλίου δεν ισχύει γιατί βρέθηκαν όντως γυαλιά με μυοπία, γυαλιά ηλίου που μπορείς να τα κάνεις όλα. Θέλω λύσεις για τα άλλα πράγματα που είπα.
Θέλω καλύτερα γυαλιά και να μην είμαι σαν Κουασιμόδος όταν πηγαίνω για μπάλα ή ποδόσφαιρο. Θέλω να μπαίνω στη θάλασσα σαν άνθρωπος. Θέλω όταν δεν έχω πανάκι να μπορώ να καθαρίσω τα γυαλιά μου και να βλέπω. Γιατί άμα δεν έχεις πανάκι κάτι καθαρίσει τα γυαλιά σου και κάτι γίνει, θα βλέπεις με μουτζούρες και πασαλίματα στα γυαλιά και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα γι' αυτό. Θέλω λύσεις. Απαιτώ λύσεις. Ευελπιστώ κάποιος να μ' ακούσει. Και αν δεν μ' ακούσει, βασικά άμα δεν μ' ακούσει δεν με ενδιαφέρει, δεν μπορώ να κάνω και κάτι γι' αυτό. Και τελευταίο πράγμα το οποίο παρατήρησα, που δεν είναι ούτε κράξιμο ούτε ρατσισμός, είναι καθαρά τρόμος. Παιδιά, είναι ένα άρθρο το οποίο είδα πριν κάποιες μέρες και είχε να κάνει με την υπνοβασία. Δεν είναι κάτι το οποίο το έχω δει ποτέ από κοντά, δεν είναι κάτι που το έχω αναλύσει, δεν έχω δει καν βίντεο πολλά γιατί φοβάμαι. Και γιατί φοβάμαι θα πει κάποιος, γιατί όταν το ακούει κάποιος θα πει έλα μωρέ, εντάξει είναι κάτι που παθαίνουν άνθρωποι, δεν είναι και thriller. Παιδιά, είναι thriller, όχι συγγνώμη κιόλας, αλλά πρέπει λίγο να μπείτε στη θέση κάποιου ανθρώπου και σκεφτείτε να ξυπνάς και να βλέπεις τον άλλον άνθρωπο που κοιμάσαι δίπλα να είναι όρθιος, να κάνει πράγματα στο σπίτι, να πηγαίνει, να παραμιλάει περίεργα και εσύ να νομίζεις για λίγα δευτερόλεπτα ότι είναι ξύπνιος, αλλά μετά να βλέπεις ότι περιφέρεται σαν να είναι ζόμπι και να καταλαβαίνεις ότι υπνοβατεί. Και δεν μπορείς να τον ξυπνήσεις, γιατί ξέρουμε όλοι ότι δεν μπορείς να ξυπνήσεις έναν άνθρωπο που υπνοβατεί και πρέπει να κάθεσαι μέχρι να πάρει απόφαση αυτός να πέσει πάλι στο κρεβάτι. Παραθέστε μου και πραγματικά άμα κάποιος στα σχόλια θέλει στο Spotify έχει και την επιλογή να σχολιάσετε, άμα εσείς πιστεύετε ότι έχετε δει κάτι πιο τρομακτικό ή έχετε σκεφτεί κάτι πιο τρομακτικό και creepy από το να είσαι σε ένα μέρος το βράδυ με έναν άνθρωπο που κυκλοφορεί σαν ζόμπι δίπλα σου και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα παρά να τον βλέπεις για όση ώρα είναι εκεί, πραγματικά be my guest και σχολιάστε μου κάτι και βρείτε μου κάτι πιο τρομακτικό όσοι το έχετε βιώσει. Στείλτε μου πραγματικά την εμπειρία σας, θα την εκτιμήσω πολύ. Θέλω να ακούσω τα πάντα. Πραγματικά πάρα πολύ τρομακτικό. Δεν ξέρω, δηλαδή νιώθω πως άμα τυχόν γίνει αυτό, έφυγα τελείωσαν όλα. Δηλαδή άμα είναι αιτία χωρισμού η υπνοβασία. Πρέπει να το δεχτώ ότι ένα από τα red flag που έχω είναι η υπνοβασία. Άμα υπνοβατείς δεν θα είναι καλό το μέλλον για εμάς και δεν έχω και άδικο. Εντάξει, βέβαια, όσοι έχετε παιδιά πέρα την πλάκα άτομα με υπνοβασία, μην τα ξυπνάτε, μπορεί να πεθάνουν όντως, να τα αγαπάτε. Όλοι έχουμε αρνητικά, κι ας είναι τόσο περίεργα αρνητικά και τρομακτικά και ναι, δεν είναι καλά βέβαια. Αλλά δεν πειράζει να τα δεχτούμε, διαφορετικότητα, ναι. Αυτά παιδιά, αυτό ήταν το podcast της δεύτερης σεζόν. Τώρα αυτό θα ανεβεί Κυριακή, θα υπάρχει σταθερότητα αυτή τη σεζόν. Τα podcast θα είναι ανά 2 Κυριακές, οπότε θέλω να κάνετε ένα follow εκεί πέρα που έχει ακολουθήστε και ένα καμπανάκι σαν χαζό YouTuber ακούγομαι, αλλά τώρα κάντε το γιατί όντως βοηθάει. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye.